Στο δεύτερο live είχα ένα τραγούδι που δεν απαιτούσε πάρα πολλές φωνητικές ικανότητες. Το μόνο πράγμα που είχα να κάνω ήταν να αποδείξω ότι μπορώ να σταθώ αξιοπρεπές πάνω σε ένα stage σαν ροκάς και να ροκάρω. Από τις κριτικές κατάλαβα ότι τα πήγα πάρα πολύ καλά. Ήσουν εδώ, Γρηγόρη, με την ψυχή σου, με τα μάτια σου, με την τρέλα σου. Μπράβο σου και μπράβο για το ρίσκο που πήρατε, Νίκο. Ήταν ρίσκο και μπράβο, θα σας βγει. Έχω δηλώσει ότι στο X Factor έχω μπει και δεν θέλω να φύγω από την αρχή. Δεν είναι αυτός ο στόχος μου. Και το στόχο μου εγώ αυτόν το βλέπω. Θέλω προς το τέλος να κάνω τον μπαμ. Δεν παίζω τα τελευταία μου χαρτιά από τώρα. Νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς. Γενικά το κοινό με επηρεάζει 100%. Αυτό που πιστεύω εγώ ότι αρέσει στο κοινό σε μένα είναι το ότι είμαι αυθεντικός πάνω στη σκηνή. Κάνω αυτό που πραγματικά νιώθω εκείνη και μόνο τη στιγμή, τίποτα άλλο. Να κοιτώ, ποτέ δεν έχω ξαναδεί κάτι πιο όμορφο. Απέναντι σου εγώ για ώρες να απορώ. Άραγε υπάρχει πιο πολύ από όσο σ' αγαπώ. Αν Θεός συγγνώμη για λίγο θάλασσα πολλά το σου κρύβω. Ένα όμως θα αφήνα ίδιο εσένα αγάπη μου. Απ' το αλφα ως και το μέγα δημιούργημα είσαι μέγα. Άρα κι ο Θεός τι να είχε δει και τον έκανες να σε εμπνευστεί. Αν Θεός συγγνώμη για λίγο θάλασσα πολλά το σου κρύβω. Ένα όμως θα αφήνα ίδια σένα αγάπη μου. Απ' το αλφα ως και το μέγα δημιούργημα είσαι μέγα. Άρα κι ο Θεός τι να είχε πει και τον έκανες να σε εμπνευστεί. Γεια σου, Γρηγόρη. Κατερίνα. Ρε κακομπελά Κατερίνα, μόλις πρώτα. Όχι, λέω, το έχουμε. Είσαι πολύ λαμπερή σήμερα και μου το βάζεις Ναι, εντάξει, τότε θα συνεχίσω. Τότε θα ξεκινήσω. Λοιπόν, Γρηγόρη, εδώ έχουμε μια ενδιαφέρουσα περίπτωση σε σένα. Όταν σε βλέπω στους διαδρόμους νωρίτερα, όσο άσχημο και αν ακουστεί αυτό, βλέπω έναν άνθρωπο τελείως αδιάφορο. Που για μένα δεν θα γύρναγα το κεφάλι να τον δω καθόλου. Αυτό που με εντυπωσιάζει είναι ότι όταν ανεβαίνεις στη σκηνή, γίνεσαι για λίγο θεός, όπως λέει και το τραγούδι. Εγώ δεν ξέρω πόσο μπορεί να κρατήσει αυτό. Το κάνεις όμως. Το κάνεις. Βέβαια, είδα το βλέμμα σου να χάνεται λιγάκι κάποιες φορές και ξαναγυρίζεις το καλό, ήρεμο παιδί για πίσω από τη σκηνή. Αλλά με κάποιο τρόπο καταφέρνεις και το κάνεις. Άρα για μένα έχεις κάτι που μπορείς να προχωρήσεις. Αυτό είναι πολύ θετικό που λες, Κατερίνα. Για θετικό το είπα. Εντάξει. Γιώργο Θεοφάνος. Θα πιαστώ από μια φράση που είπες, Γρηγόρη μου, στο βίντεο, τα λίγο που μπόρεσα να ακούσω. Δεν θέλω να φύγω από την αρχή. Το καταλαβαίνω να μην θέλεις να φύγεις από την αρχή από ένα τέτοιο show. Όμως, δεν σημαίνει ότι κάνουμε τα πάντα για να μην φύγουμε. Και θα σου εξηγήσω τι εννοώ. Ήρθες στη Audition, μας είπες ένα πάρα πολύ όμορφο κυπριακό τραγούδι. Δεν κατάλαβαν τίποτα οι υπόλοιποι, δεν έχει σημασία, το είπες με τον δικό σου τρόπο. Γέμισα και τα μάτια σου, ήθελες να μας το πεις με όλη την καρδιά και το εννοούσες. Διάλεξες μετά ένα έντεχνο ροκ τραγούδι, το είπες μια χαρά, μας είπες είμαι φοιτητής, ασχολούμαι με αυτό το είδος, μου αρέσει αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνω στο πρώτο live όταν αναγκάστηκες εισαγωγικά από την ομάδα σου να τραγουδήσεις ένα τραγούδι του Σάκη που είναι πιο pop, έτσι. Το καταλαβαίνω αυτό για τους λόγους του show. Την επόμενη φορά, την προηγούμενη φορά, είπες κάτι το οποίο ήταν επάνω σου. Τι γυρεύεις εσύ σε αυτό το πράγμα τώρα, εξήγησέ μου. Τι γυρεύεις εσύ, το παιδί που ξέρω εγώ, ο Γρηγόρης,
με αυτό το ντύσιμο, με αυτό το τραγούδι που διάλεξες. Πρόσεξε, Γρηγόρη, μην παρασύρεσαι. Δεν είσαι αυτό. Δεν είσαι αυτό. Αυτό που έχω δει και εγώ ζωντανά σε αυτή τη ροκ σκηνή στην Κύπρο, δεν είναι αυτό που βλέπω τώρα. Αυτό θες να γίνεις, αγόρι μου? Ο καινούριος Νινό. Αυτό είναι το όραμά σου. Δεν θέλω να γίνω καινούριος. Τι θες να γίνεις τότε? Θέλω να γίνω ένας pop rock τραγουδιστής. Pop rock τραγουδιστής. Rock. Γρηγόρη, αυτό μας έδειξες, αυτό είσαι? Ή αυτό θέλουν να γίνεις? Κύριε Γιώργο, έχω δηλώσει ότι δεν θέλω να φύγω τόσο νωρίς από το X Factor. Μα το θέμα μας δεν είναι να μείνεις ή να φύγεις. Το θέμα μας είναι να έχεις διάρκεια και να κάνεις αυτό που λέει το μέσα σου. Είναι αυτό που βλέπω, αυτό που λέει το μέσα σου? Δική μου απορία. Φυλάω τα καλά μου χαρτιά για πιο μετά. Φυλάω τα καλά μου χαρτιά για το πιο μετά. Νομίζω ότι θα πρέπει να μας απαντήσει ο Γιώργος Λεβέντης για όλο αυτό. Ο Γιώργος Λεβέντης γιατί? Του Νίκου Μουρατίδη είναι ο παίχτης. Ο Γιώργος γιατί να απαντήσει? Ναι. Να κάνω μια ερώτηση γιατί δεν καταλαβαίνω. Εγώ είπα κάτι πολύ συγκεκριμένο. Εγώ έχω ένα θέμα σε αυτό το οποίο λέμε. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Αυτή η τοποθέτηση έχει αξιολόγηση ότι το μέσα του πρέπει να λέει άλλα τραγούδια τα οποία είναι καλύτερα και το pop rock που του αρέσει να λέει και από ό,τι φαίνεται το λέει και πάρα πολύ καλά. Ήρθε και δήλωσε ο άνθρωπος στις πρώτες οντισιών φαν ενός συγκεκριμένου είδους. Τραγουδούσε Αλκίνο, τραγουδούσε Θηβαίο και εγώ που τον έχω δει ζωντανά είναι αυτό το πράγμα. Γιατί ξέρω ότι η φωνή του είναι περιορισμένη δυνατότητα, αλλά έχει μια εκφραστικότητα ο Γρηγόρης και μπορεί να τη βγάλει. Από εκεί σε αυτό το πράγμα που βλέπουμε τώρα είναι πολύ μακρύς ο δρόμος. Είναι άλλος δρόμος, δεν είναι μακρύς, συγγνώμη. Είναι άλλος δρόμος. Να ακούσουμε τον Γιώργο Λεβέντη και μετά να πάμε στο Νίκο να μας πει. Το δικό μου. Εντάξει, το δικό μου θέμα είναι άλλο. Όταν εγώ βλέπω τον Γρηγόρη με αυτό το τραγούδι και όπως τον είδα on stage, εγώ βλέπω έναν άνθρωπο που θέλει να κάνει αυτό. Εγώ καταλαβαίνω ότι αυτό θέλει να κάνει. Τον βλέπω τις κινήσεις του. Για μένα πρέπει να μην φαίνεται τόσο πολύ στημένο. Πρέπει λίγο πιο φυσικός. Πρέπει όλο αυτό το πράγμα να βγαίνει πιο εύκολα από μέσα του. Εγώ όμως αυτό που είδα ένα παιδί που αυτό έχει μάθει να κάνει. Όπως γυρίζει στο stage, όπως τα χέρια του, τις κινήσεις του, όλο αυτό. Αυτό βλέπα εγώ. Εγώ το θέλω λίγο πιο φυσικό. Αυτό θέλω εγώ, Γρηγόρη. Έχεις καλή φωνή. Για μένα σήμερα ήταν μια ok παρουσία. Δεν τρελάθηκα. Γιατί θα μπορούσε, ας πούμε, θέλω να δω πιο πολύ Γρηγόρη μέσα αυτό. Πώς θα το εκφράσω. Okay. Νίκο, έχει δίκιο ο Γιώργος Θεοφάνους. Είναι άλλη ταυτότητα του Γρηγόρη τελικά? Είναι εντελώς Γρηγόρης όλο αυτό. Δηλαδή, παιδευτήκαμε πάρα πολύ για το κομμάτι και όταν φτάσαμε σε αυτό το συγκεκριμένο, μου είπε: εδώ είμαι καλά. Εδώ αισθάνομαι ότι μπορώ να το κάνω. Και το είδα, το έκανε. Δεν καταλαβαίνω τι είναι η αντίρρησή μας. Και ειλικρινά στο λέω, Σάκη, είδα και ένα πολύ καινούριο πράγμα. Θα ήθελε κάτι διαφορετικό από τον Γρηγόρη, το οποίο έχει διακρίνει σε αυτόν από τις οντισιόν και ήθελε ίσως να το συνεχίσει και στο live show. Αυτό είναι αδιάφορο. Αυτό που είπε ο άνθρωπος ότι θέλει να κάνει. Προφανώς όμως, Γιώργο, τώρα για να παρουσιάσει εδώ και να έχει αλλάξει και να το κάνει και καλά από ό,τι κατάλαβα. Κατά την άποψη κάποιον, κατά τη δικιά μου την άποψη. Άρα εσύ, Γιώργο, δεν σου άρεσε αυτό που καθόλου, απολύτως καθόλου. Και δεν θέλω να σου πω χειρότερα λόγια προς Θεού. Δεν μου άρεσε καθόλου. Το βρίσκω εντελώς έξω αυτό το πράγμα. Έξω από αυτό που θα μπορούσε να κάνει ή δεν σ' αρέσει από αυτό που είναι μέσα του, η ψυχή του, από αυτό που τον έχω δει να κάνει, όχι έτσι, όχι έτσι. Θες να γίνεις ο Γιώργος Χρήστο, αγόρι μου, γίνε. Και ο Νίνο, μεγάλες καριέρες, τρομερές. Ο Νίνος έχει καριέρα. Τι έχει ο Νίνος? Ο Νίνο έχει καριέρα. Και θα έχει καριέρα. Δεν θα γίνω κανένας από τους δύο. Δεν καταλαβαίνω. Ο Νίνο. Θα έχει καριέρα. Λοιπόν, Νίκο. Γρηγόρη, σ' άρεσε όλο αυτό που έκανες και εδώ? Ναι, διασκέδασα. Σε ενδιαφέρει αυτό? Αρκετά. Οκ. Λοιπόν, ήσουν πάρα πολύ καλός. Και ειλικρινά αυτό που λέει ο κύριος Λεβέντης, ότι ήσουν λίγο στημένος, εμένα μ' άρεσε. Μου κάνει καινούριο πράγμα. Και το ντύσιμο και οι κινήσεις σου στην αρχή μ' άρεσαν πάρα πολύ. Ειλικρινά. Σε αυτό που έκανες ήσουν θαυμάσιος. Ευχαριστώ πολύ. Προχωράμε. Σ' άρεσε, πέρασε καλά? Πάντα περνάω καλά εδώ. Πάντα περνάς καλά? Δεν ξέρω πώς γίνεται. Ναι. Πάντως ήσουν πολύ ωραίο σήμερα. Από ό,τι είπαν και οι κριτές μας, εκτός από τον Γιώργο Θεοφάνους. Εγώ είπα ότι για μένα εγώ το θέλω καλύτερο. Ήταν λίγο στημένος, είπες. Λίγο στημένος και λίγο έξω από τον τόνο, για μένα. Μάλιστα.
Κυρίες και κύριοι, αν θέλετε ο Γρηγόρης να τραγουδάει εδώ την επόμενη Παρασκευή στο X Factor, σημειώστε σωστά τον αριθμό που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας και ψηφίστε πολλές φορές. Καλή επιτυχία, Γρηγόρη. Να, Γρηγόρη, σ' αγαπάμε, παιδιά.